10, όλοι μαζί. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Πάμε, χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά! Καλές γιορτές! Και επίσημα λοιπόν τώρα ανοίξαμε την εορταστική περίοδο εδώ στην ΚΟ, στην υπέροχη αυτή πλατεία. Πραγματικά είναι πάρα πολύ όμορφα. Φωτίστηκε το δέντρο κάτω από ένα υπέροχο φεγγάρι και νιώθω ότι είμαστε όλοι μια πολύ μεγάλη παρέα, μια πολύ μεγάλη αγκαλιά. Θέλω λοιπόν να έρθουν με το 3 εδώ μπροστά μου τώρα όλα τα φιλαράκια μας, και τα μικρά και τα μεγάλα, και τα παιδιά και όσοι αισθάνονται παιδιά, όχι απάνω στην εξέδρα, ακριβώς από κάτω. Κάτω και κάτι και 3 βήματα πίσω. 1, 2, 3 πίσω, 3 βήματα. Θέλω να έρθουμε όλοι να μαζευτούμε, γιατί τώρα που ανάψαμε το δέντρο μας πρέπει όχι μόνο θεωρητικά αλλά και πρακτικά να ξεκινήσουμε μια μεγάλη γιορτή. Αυτή η